Γεια σας φίλοι μου. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε το βενζινοκίνητο χορτοκοπτικό της Nakayama, το PB7700. Το PB7700 έρχεται με δίχρονο αερόψυκτο κινητήρα στα 63,3 κυβικά εκατοστά, έχει ισχύ 3 ύπους και βάρος 10,8 κιλά. Ανοίγοντας τη συσκευασία, βλέπουμε το χορτοκοπτικό αμοντάριστο, καθώς επίσης και τα παρελκόμενά του. Η Nakayama μας δίνει με το PB7700 μία ζώνη εξάρτησης αρκετά ποιοτική, με αφρόδες υλικό σε όλο το μέρος που έρχεται σε επαφή με το κορμό του σώματός μας, κάτι που θα μας κρατήσει πιο ξεκούραστους σε πολλή ώρα εργασία. Τα λουράκια της εξάρτησης είναι ρυθμιζόμενα και μπορούν να προσαρμοστούν σε κάθε είδους σωματότυπο. Στο κάτω μέρος της εξάρτησης έχουμε το προστατευτικό σημείο όπου θα αγκιστρώσουμε το χολοκοπτικό, το οποίο και αυτό είναι ενισχυμένο και φέρει λάμα ταχείας απασφάλισης. Ο προφυλακτήρας της κεφαλής του χορτοκοπτικού είναι από ενισχυμένο και ποιοτικό πλαστικό και φέρει στο άκρο του ξηράφι, έτσι ώστε η μισινέζα που θα βάλουμε και προεξέχει να κόβεται αυτομάτως. Η κεφαλή είναι τύπου tap and go, που σημαίνει ότι με ένα χτύπημα στο έδαφος, ενώ έχουμε τέρμα το γκάζι, η μισινέζα επιμικρύνεται αυτομάτως. Μέσα στη συσκευασία επίσης θα βρούμε ένα δοχείο καυσίμου μισού λίτρου, τα καπάκια συγκράτησης του τιμονιού με τις βίδες του, ένα μπουζόκλειδο, 2 κλειδιά Allen, βίδες για τη στήριξη του προφυλακτήρα της κεφαλής, τρίπτερο δίσκο για σκληρά χόρτα, καθώς επίσης και αναλυτικές οδηγίες χρήσης στα ελληνικά. Πάμε να μοντάρουμε το χορτοκοπτικό ξεκινώντας από το τιμόνι. Η βάση στήριξης του τιμονιού έχει εγκοπές στο κάτω μέρος, οι οποίες μας επιτρέπουν να την τοποθετήσουμε μόνο με τον ορθό τρόπο. Επάνω στο τιμόνι έχει 2 αυλακωτά δαχτυλίδια, τα οποία θα πρέπει να μπουν στο εσωτερικό της βάσης για απόλυτο κράτημα. Βιδώνουμε τις βίδες με το χέρι και στο τέλος φύγουμε καλά με το κλειδί Allen. Στη συνέχεια τοποθετούμε τον προφυλακτήρα της κεφαλής και βιδώνουμε καλά τις βίδες με το κλειδί Allen. Για να τοποθετήσουμε την κεφαλή της μεσινέζας, αφαιρούμε το προστατευτικό καπάκι του τρίπτερου, ξεβιδώνοντας το παξιμάδι δεξιόστροφα. Τοποθετούμε την κεφαλή και την περιστρέφουμε αριστερόστροφα όσο πάει. Για να τοποθετήσουμε το τρίπτερο, αφαιρούμε την κεφαλή της μισινέζας και αφού αφαιρέσουμε τον μαύρο δίσκο, τοποθετούμε το τρίπτερο. Στη συνέχεια, βάζουμε πάνω από το τρίπτερο το μαύρο δίσκο και από πάνω του το προστατευτικό καπάκι και βιδώνουμε το παξιμάδι. Για να σφίξουμε καλά την κεφαλή της μεσινέζας και του τρίπτερου, περιστρέφουμε την κεφαλή έως ότου η τρύπα που έχει στο πλάι ευθυγραμμιστεί με την εγκοπή στο εσωτερικό. Τότε βάζουμε το κλειδί Allen μέσα και από τις 2 τρύπες, ώστε να κρατάει κόντρα και σφίγγουμε με δύναμη. Πάμε να βάλουμε μπροστά το χορτοκοπτικό
και να κόψουμε λίγα χόρτα. Γεμίζουμε πρώτα το ρεζερβουάρ με μίξ βενζίνης με λάδι για δίχρονους κινητήρες. Βάζουμε το διακόπτη ρεύματος στη θέση 1, τραβάμε το τσοκ για να κλείσει παροχή αέρα και τραβάμε τη χειρόμυζα έως ότου ακουστεί το σκάσιμο. Μόλις ακουστεί το σκάσιμο, ανοίγουμε την παροχή αέρα και τραβάμε τη χειρόμυζα μέχρι να πάρει μπροστά το χορτοκοπτικό. Αγκιστρώνουμε την εξάρτησή μας στη τρύπα που είναι καλύτερα ζυγισμένο το χορτοκοπτικό για το ύψος μας και πατάμε γκάζι. Παρά το γεγονός ότι τα χόρτα στην πρώτη δοκιμή ήταν ξερά και χοντρά για το πάχος της μισινέζας, βλέπουμε ότι το μηχάνημα τα πηγαίνει πολύ καλά και είναι άνετο στη χρήση. Φυσικά, για ένα τόσο ισχυρό εργαλείο, καλό είναι να βάλουμε μια κεφαλή αλουμινίου που να δέχεται μεσινέζα πάχους έως 4,5 χιλιοστά, έτσι ώστε να μπορεί να ισοπεδώνει σχεδόν τα πάντα. Αυτή ήταν η παρουσίαση του PB7700, ενός ποιοτικού και πανίσχυρου χορτοκοπτικού της Nakayama που θα μας βοηθήσει να τα βγάλουμε πέρα ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε την παρουσίασή μου.